Καλώς ήρθατε. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στη σημερινή ομιλία της Αλεξάνδρας της Κοσμήτου, διατροφολόγος, διαιτολόγος, σύμβουλος υγιεινής διατροφής. Η ομιλία αυτή έγινε κατόπιν συζήτησης και επιθυμίας της Αλεξάνδρας, γιατί έχει κάνει μια πάρα πολύ ωραία έρευνα πάνω στις διαταραχές στη διατροφή των παιδιών, αναζητώντας να βρείτε αίτια για τα παιδιά που βρίσκονται μέσα στο φάσμα του αυτισμού. Διαπίστωσε όμως στην πορεία ότι αυτές οι διαταραχές επηρεάζουν όλα τα παιδιά. Πολλές φορές επηρεάζουν και τους ενήλικες. Οπότε, κατόπιν συζητήσεως και μιας πάρα πολύ ευχάριστης έκπληξης για την καταπληκτική δουλειά που έχει κάνει, αποφασίσαμε σήμερα πως θα ήταν μια ευκαιρία να τη γνωρίσετε κι εσείς και να την ακούσετε να σας μιλάει για πράγματα τα οποία ίσως να μην πέρασαν από το μυαλό μας, ότι είναι τόσο σημαντικά όταν μιλάμε για τη διατροφή των παιδιών μας. Θα σας βοηθήσει λίγο να καταλάβετε για μύθους που υπάρχουν στο θέμα της διατροφής με τα παιδιά. Εμείς, σαν σύλλογος, εκπροσωπώντας τα παιδιά και τους ενήλικες που έχουν αυτισμό, θέλουμε να βοηθήσουμε να φύγουν οποιασδήποτε ενοχές και μυθοποιημένες καταστάσεις που έχουν σχέση με τη διαφορετικότητα των παιδιών μας. Και σήμερα η Αλεξάνδρα θα μας βοηθήσει να το πετύχουμε αυτό. Από μένα δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ελπίζω να απολαύσετε όλες τις νέες πληροφορίες και τα πολύ σημαντικά δεδομένα που θα σας μεταφέρει. Ο λόγος να είναι στην Αλεξάνδρα. Ωραία. Γεια σας και από μένα. Η ερώτηση σήμερα είναι: το παιδί μου δεν τρώει, τι να κάνει? Αν όχι όλοι οι γονείς, σίγουρα οι περισσότεροι κάποια στιγμή αναρωτήθηκαν γι' αυτό. Το παιδί τους δεν τρεφόταν σωστά ή επαρκώς. Και βέβαια αυτό για πολλούς γονείς αποτελεί μόνο μια ανησυχία. Να δούμε λοιπόν ποια είναι αρχικά τα διατροφικά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει οποιοδήποτε παιδί. Οποιοδήποτε παιδί είτε βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού είτε σε οποιαδήποτε άλλη διαταραχή ανάπτυξης μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιο διατροφικό πρόβλημα. Διατροφικά προβλήματα ή διατροφικές διαταραχές, θα τα λέμε πιο απλά διατροφικά προβλήματα σήμερα, μπορεί να είναι στο ένα άκρο η νευρογενής ανορεξία, είναι νευρολογική βουλημία. Στο μεταξύ έχουμε μη καθορισμένες ή διάχυτες διατροφικές διαταραχές, που μπορούν να υπάρχουν έντονη επιλεκτικότητα σε τροφή που εμπλέκεται έντονα με υπερευαισθησία, είτε έντονης είτε θετικής μορφής, με υφές, σχήματα τροφών συγκεκριμένα, απώλεια όρεξης, κάποια συναισθηματική διαταραχή που εμπλέκεται με τη φοβία ή την άρνηση στο φαΐ. Στο μεταξύ, βλέπουμε ότι υπάρχουν τα αναπτυξιακά προβλήματα που εμπεριέχουν τα δύο άκρα του κλασικού συνδρόμου αυτισμού και από την άλλη το σύνδρομο Asperger. Περιλαμβάνονται φυσικά πάλι μη καθοριζόμενες διάχυτες διατροφικές διαταραχές, αναπτυξιακές διαταραχές, ο αυτισμός, που μπορεί να είναι ο πιο γνωστός, το σύνδρομο Rett και το σύνδρομο Heller, η παιδική προσωπική διαταραχή. Τώρα τι γίνεται, πώς συνδέονται αυτά τα δύο? Υπάρχει αυτή η αισθητηριακή, η ανεπάρκεια αισθητηριακής ολοκλήρωσης, όταν είναι ο κοινός παρανομαστής ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Από τη μια έχουμε δηλαδή τις διαταραχές ανάπτυξης και από την άλλη τα διατροφικά προβλήματα. Και στα δύο θα δούμε να υφίστανται τις περισσότερες φορές, σχεδόν πάντα, προβλήματα αισθητηριακής ανεπάρκειας. Τα παιδιά αυτά δηλαδή δεν έχουν ολοκληρώσει σωστά τα αισθητήριά τους όργανα, τις αισθήσεις τους, όπως τις αφής, της ακοής, της γεύσης και αυτά που σχετίζονται και με τη λήψη τροφής. Βλέπουμε ότι πολλά παιδιά είτε βρίσκονται σε διαταραχές ανάπτυξης είτε όχι, δυσκολεύονται να προσαρμοστούν στο περιβάλλον. Άρα τι γίνεται? Στη συνέχεια δυσκολεύονται να ερμηνεύσουν τα εξωτερικά ενδύσματα που λαμβάνουν, άρα δεν μπορούν να εκφράσουν πώς νιώθουν για αυτά, είτε πρόκειται για την διατροφή που συζητάμε, είτε για οτιδήποτε άλλο. Σίγουρα ως προς τη διατροφή τους δεν μπορούν να εκφράσουν σωστά το αν και κατά πόσο πεινάνε, αν και κατά πόσο έχουν χορτάσει. Και τελικά δεν μπορούν να ορίσουν επακριβώς το κατά πόσο τους άρεσε ή τους δυσαρέστησε μια τροφή. Και έτσι δημιουργούνται
διατροφικά προβλήματα και οι γονείς προσπαθούν να δώσουν μια λύση. Το πώς συσχετίζονται λίγο πιο αναλυτικά να δούμε. Ειδικότερα τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού είτε με παρόμοιες διαταραχές ανάπτυξης, βλέπουμε, αλλά και όχι μόνο, κάθε παιδί μπορεί κάποια στιγμή να έχει μία πιο έντονη συμπεριφορά, αυτή περιγράφεται ως ευεργετιστότητα ή έντονη υπερκινητικότητα, να εμφανίζουν ισχυρή αντίσταση σε μία νέα, ας πούμε, τροφή που τους εκθέτουν οι γονείς τους. Έχουν ενίοτε πιο επιμέρους, ειδικότερα προβλήματα παθολογικότερης φύσης, όπως ο συντονισμός της αναπνοής τους, αποτυχάνουν γενικότερα να εκφραστούν ομαλά και να εκτονώνονται. Άρα αυτό βλέπουμε ότι οδηγεί σε προβλήματα διατροφής, κάποια από τα οποία είναι μεγάλη λίστα, κάποια από τα οποία μπορεί να είναι δυσκολία στη μάση, το να καταπιούν την τροφή τους, μυρικασμός, αναμασούν δηλαδή την τροφή τους, αναπτύσσουν σύνδρομο πίκα. Τι γίνεται όταν το παιδί δεν έχει καταφέρει να εκφράσει σωστά την πείνα του, άρα οι γονείς δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν άμεσα. Το παιδί αυτό κοιτάει, τελικά ενίοτε μένει μυστικό για κάποιες ώρες και κοιτάει όμως να αναπληρώσει τις ελλείψεις που νιώθει ούτως ή άλλως στον οργανισμό του, τρώγοντας κάτι άλλο, τύπου μπορεί να είναι οτιδήποτε. Να σκαλίσει λίγο χώμα με τα νύχια του ή να σκαλίσει τον τοίχο ή οτιδήποτε άλλο βρει στο περιβάλλον του. Σε παθολογικότερα στάδια όταν πηγαίνουμε υπάρχουν δυσαπορροφήσεις ή δυστρεψίες οποιοσδήποτε μορφής, είτε ενεργειακή ως προς τις θερμίδες, είτε πρωτεϊνική. Εμφανίζουν άλλοτε πολυδιψία, έντονη αίσθηση ότι διψάνε πάρα πολύ συχνά ή αφυδατώσεις, αφού δεν έχουν μπορέσει να καταφέρουν ότι διψάνε. Στα δύο άκρα πάντα είναι η νευρική ανορεξία που μπορεί να αναπτυχθεί και η υπερπισαρκία. Είτε βρισκόμαστε, είτε μιλάμε για παιδιά με προβλήματα ανάπτυξης, είτε μιλάμε για παιδιά που δεν έχουν ειδικές διαταραχές ανάπτυξης. Τώρα τι γίνεται. Όταν κοιτάμε τη λύση, είναι σαφές ότι σε παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού ή με άλλες διαταραχές ανάπτυξης, δεν υπάρχει θεραπεία. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη θεραπεία, δεν υπάρχει φάρμακο, θαύμα ή θεραπεία θαύμα ή όπως αλλιώς προάγονται σήμερα. Πολλές εναλλακτικές. Αλλά πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι ανά πάσα στιγμή πρέπει να διαχειριζόμαστε την οποιαδήποτε πληροφορία, έτσι θα μπορέσουμε σωστά. Έτσι θα μπορέσουμε σωστά να διαχειριστούμε και το διατροφικό πρόβλημα που έχει αναπτυχθεί, πόσο μάλλον όταν είναι σε συνδυασμό με κάποιο πρόβλημα ανάπτυξης. Ειδικότερα για τα παιδιά του αυτισμού, ας πούμε, λίγο. Η κατάσταση, η διατροφική συμπεριφορά που αναπτύσσουν αυτά τα παιδιά χαρακτηρίζεται από βιβλιογραφία ως μανιώδης πολυφαγία. Όπως και να έχει, εμφανίζεται, περιλαμβάνει αυτό το πράγμα, περιλαμβάνει έντονη επιλεκτικότητα. Όπως είπαμε πριν, έντονη υπερευαισθησία, έντονη θετική ή αρνητική στα χρώματα, στις υφές, στις γεύσεις των τροφών. Ειδικότερα όταν πρόκειται να εισαχθούν πρώτη φορά στο διαιτολόγιο τους. Συνεχίζουν να έχουν επιμονές, περιγράφονται από τους γονείς και ως αιμονές, τις τροφές με τραγανή υφή, αρνούνται ή επιμένουν πάρα πολύ στο άλλο άκρο για αλεσμένες τροφές όπως ο πουρές και επιμένουν κυρίως σε ένα συγκεκριμένο σκεύος, το αγαπημένο τους πιάτο ή την αγαπημένη τους συσκευασία. Και τρώνε μόνο αυτά. Τα διατροφικά μοτίβα, τα στερεότυπα που αναπτύσσουν τα παιδιά από ένα σημείο και μετά, είναι να επιλέγουν μόνο ξηρά δημητριακά, γιατί μπορούν να τα πιάσουν με το χέρι, χωρίς προσθήκη γάλακτος, και από εκεί πέρα τα γνωστά όπως κοτομπουκές, μπέργκερ, πίτσες και γλυκά. Αποκλείουν, περιορίζουν πολύ, σχεδόν αποκλείουν και αυτά τα παιδιά σε τα φρούτα και τα λαχανικά και εμένως σε τροφές που μπορούμε να πιάσουμε με το χέρι. Αντιλαμβανόμαστε την αισθητηριακότητα που δεν έχει αναπτυχθεί επαρκώς σε όλο αυτό. Έτσι τα παιδιά στην ουσία και με την επαφή τους με τα τρόφιμα θέλουν και προσπαθούν
και δείχνουν τελικά αυτό ακριβώς, ότι δεν έχουν αναπτύξει έντονα την αισθητηριακή τους επεξεργασία. Θα δούμε πώς μπορεί να αναπτυχθεί και αυτό. Τελικά, όταν αυτές οι επιλογές εφαρμόζονται για καιρό, κάποια παιδιά είτε με αναπτυξιακές διαταραχές είτε όχι, αναπτύσσουν στερεότυπα επιλογής 10 με 15 τροφίμων ή τρόφιμα που προετοιμάζονται με έναν τρόπο προετοιμασίας, είτε πρόκειται για πουρέ, είτε για μόνο αλεσμένες τροφές κλπ. Είναι πολύ σημαντικό εδώ να αναφέρουμε, να γίνει κατανοητή η σχέση, πολύ στενή σχέση που έχει το γαστροεντερικό με το κεντρικό νευρικό σύστημα του παιδιού, του ατόμου. Σίγουρα, σε παρένθεση, να αναφέρω ότι ειδικότερα οι γονείς με παιδιά στο φάσμα του αυτισμού έχουν ενημερωθεί και προσπαθούν να καταλάβουν πώς λειτουργεί το κεντρικό νευρικό σύστημα και όλο αυτό το πράγμα. Είναι σαφές ότι υπάρχει πολύ στενή σχέση, γιατί όταν το γαστροεντερικό στην ουσία πολύ απλά λειτουργεί σωστά, λειτουργεί και το κεντρικό νευρικό σύστημα και το αντίστροφο. Είναι ένας κύκλος λειτουργιών. Το ένα επηρεάζεται πολύ από το άλλο. Δηλαδή, όταν θα έχουμε αναπτύξει, και αυτό είναι που κοιτάμε να γίνει, αυτό είναι που επιβάλλεται να γίνει, να αναπτυχθεί σωστά μέσα από τεχνικές και μεθόδους το αίσθημα αποδοχής, αφού όταν εισάγεται η τροφή, μια νέα τροφή, το αίσθημα πείνας και χωρισμού, να γίνεται σωστά η κατάπωση του, η μάσηση του, άρα η απορρόφηση και η πέψη των τροφών. Σε παιδιά με πολύ σοβαρά προβλήματα διατροφής και ειδικότερα όταν εμπλέκονται με προβλήματα ανάπτυξης, παρατηρείται έλλειψη βασικών θρεπτικών στοιχείων, αλλά και άλλα του ανώτερου του κατώτερου παιδικού συστήματος. Προβλήματα στα δόντια, στο στόμα γενικότερα, μετά προβλήματα όπως οι ηλεκτρολιτικές διαταραχές, υπάρχουν ελλείψεις, αφού όπως είδαμε παραπάνω, κάποια παιδιά μπορεί να μην εκφράσουν το αίσθημα της δίψας τους για καιρό. Διάκριση ή απόφαση εντερικού σωλήνα, ίσως είναι ένα πιο ειδικό πρόβλημα, αλλά και παραστατικές λοιμώξεις που μπορούν να εμφανιστούν σε αυτά τα παιδιά. Κοιτάμε, έχουμε στόχο την εξυγίανση στο εντερικό μικροβίωμα. Γιατί υπάρχει η ρύθμιση, γίνεται έτσι η ρύθμιση, όταν έχουμε ένα γενικά υγιές έντρο, ένα γενικά υγιές γαστροεντερικό σύστημα, έτσι μπορούμε να ξέρουμε, μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι θα γίνεται σωστά, θα ρυθμίζεται σωστά η λειτουργία μεταξύ του άξονα εγκεφάλου με του εντέρου. Και αυτό στην ουσία αυτό το κοιτάμε γιατί υπάρχει η νευρολογική διαδικασία που απαιτείται να γίνεται σε κάθε παιδί, να ολοκληρώνεται σε κάθε παιδί. Τώρα, ποιες είναι οι εναλλακτικές διατροφές που κοιτάμε πολλοί γονείς, βομβαρδίζονται όπως και να έχει καθημερινά από πάρα πολλές πληροφορίες σχετικά με βιολογικές θεραπείες, εναλλακτικές. Κάποιοι από τις πιο γνωστές είναι αυτές που δούμε τώρα. Αυτές οι διατροφές μπορεί να αποκλείουν τρόφιμα που έχουν γλουτένη ή καζεΐνη, γιατί απλά έτσι άκουσαν, χωρίς όμως να έχει επιβεβαιωθεί ποτέ έγκυρα από επιστημονική βιβλιογραφία. Ακόμα και όταν, είναι σημαντικό να καταλάβουμε αυτό, ακόμα και όταν υπάρχει μπροστά μας ένα άρθρο που εξηγεί ξεκάθαρα και περίφρονα ότι ναι, όντως αυτή είναι η θεραπεία για κάτι, για οτιδήποτε. Πρέπει να προσπαθούμε να καταλάβουμε ότι πρέπει να λάβουμε έγκυρη γνώση από επιστημονική πηγή. Αυτό είναι λίγο δύσκολο βέβαια. Θα δούμε λίγο παρακάτω τις υπόλοιπες διατροφές που έχουν δοκιμάσει πολλοί γονείς σε παιδιά για να αποκλείσουν ή να μικρύνουν, να ελαττώσουν συμπτώματα όπως αυτά στο φάσμα του αυτισμού, όπως αυτά σε οποιαδήποτε άλλη κατάσταση. Είτε απλά επειδή υπάρχει διατροφικό πρόβλημα. Ξεκινάνε λοιπόν οι γονείς και μην ξέροντας, χωρίς να είναι σίγουροι, δοκιμάζουν διατροφές όπως αυτές όπου δεν υπάρχει ζυμογόνος παράγοντας όπως η μαγιά, δοκιμάζουν και τογονικές ή χιλικές, δοκιμάζουν περιοριστικές αλλεργιογόνων, δηλαδή προσπαθούν να αφαιρέσουν όλα τα αλλεργιογόνα συστατικά, τα γνωστά τρόφιμα όπως ψάρια, ξηρικαρπή κλπ.
Και είναι έντονα τελευταία η τάση να εφαρμόζονται διατροφές που βασίζονται μόνο σε πρεβιωτικά ή πολύ έντονα σε πρεβιωτικά ή αντιοξυδωτικά. Ακόμα και σπρέι ορμονών έχουμε δοκιμαστεί. Οι απόκρισεις είναι πολλές, όμως το σίγουρο είναι ότι δεν υπάρχει άμεση λύση και θεραπεία. Όλες αυτές οι διατροφές που περιορίζουν έντονα τρόφιμα από τις βασικές ομάδες τροφών, θα δούμε και παρακάτω, αυξάνουν πολύ εντονότερο το πρόβλημα, τον κίνδυνο εμφάνισης κάποιου προβλήματος υγείας. Δηλαδή, υπάρχει πολύ πιο έντονος τότε, όταν αποκλείουμε τα αλλεργογόνα τρόφιμα, υπάρχει πολύ πιο έντονος κίνδυνος να εμφανιστεί αλλεργική αντίδραση. Γενικότερα, απομονώνεται το παιδί από τις κοινωνικές συνευρέσεις, όπως ένα πάρτι, που μπορεί να υπάρχει και φαγητό, ώστε να μην έρθει σε επαφή με φαγητό που μπορεί να το πειράξει. Το κόστος αυτών των διατροφών συνήθως είναι μεγάλο, το όφελος είναι μικρό σε σχέση με αυτό που αναμενόταν ή που επιβεβαιωνόταν ότι θα υπάρξει. Και η εφαρμογή είναι αρκετά δύσκολη. Όπως δείχνουν και έρευνες σε παιδιά, ειδικότερα στο φάσμα του αυτισμού, έχουν καταγραφεί ημερολόγια πρόσληψης τροφών, όπου αναδεικνύεται ότι υπάρχει ανεπαρκής κατανάλωση τελικά. Ό,τι και να δοκιμάζονται από τις παραπάνω διατροφές που είδαμε, οι οποίες είναι βιολογικές ή εναλλακτικές γενικά, υπάρχει τελικά ανεπαρκής κατανάλωση τροφών. Άρα, υπάρχει μειωμένη πρόσληψη θερμίδων, είτε πρωτεΐνης, είτε λίπους, είτε υδατάνθρακα. Άρα, στη συνέχεια υπάρχουν χαμηλότερα επίπεδα λιπαρών οξέων. Αυτό επηρεάζει φυσικά τα επίπεδα βιταμινών, γιατί οι βιταμίνες έχουν ανάγκη από τον οργανισμό να υπάρχει επαρκής ποσότητα λιπαρών. Οι βιταμίνες λέγονται αυτές, η α, d και ε και η κ, λέγονται λιποδιαλυτές, γι' αυτό είναι σε άμεση συσχέτιση. Αλλά υπάρχουν και λήψεις αρκετών βιταμινών και μετάλλων και υγιεινοστοιχείων. Όλο αυτό το πράγμα οδηγεί αργότερα σταδιακά στο οξυδωτικό στρες και σε δυσλειτουργίες διάφορων μορφών. Ειδικότερα τώρα η διατροφή, που αποκλεί από αυτές που είδαμε παραπάνω, οι διατροφές οι οποίες βασίζονται έντονα σε συμπληρώματα διατροφής. Όταν λείπουν κάποια στοιχεία από τον οργανισμό του παιδιού, θεωρούμε ότι είναι καλό να πάρουμε την τάδε βιταμίνη και έτσι να τα αναπληρώσουμε. Αλλά αυτό γίνεται τελείως αυθαίρετα και αυθόρμητα, με σκοπό να βοηθήσουμε το παιδί φυσικά, αλλά τότε εμφανίζονται πιθανότητες τοξικότητας στα παιδιά, όπως έχουν καταγραφεί και σε έρευνες που έχουν γίνει τελευταία. Η διατροφή, όταν εφαρμόζεται διατροφή ελεύθερη καζεΐνης, που δεν υπάρχει καζεΐνη στα τρόφιμα, στα γαλακτοκομικά συνήθως, τότε υπάρχει κίνδυνος να αναπτύξουν πρόβλημα στα οστά αυτά τα παιδιά. Όταν δεν υπάρχουν αρκετές ποσότητες, επαρκείς ποσότητες φυτικής ίνας, υπάρχουν προβλήματα, πιθανότητα να αυξήσουν κάποια γαστροεντερική νόσο. Και όταν γενικότερα λείπουν οι βιταμίνες από τον οργανισμό του παιδιού, τότε μπορούν να εμφανιστούν παθήσεις, τις οποίες όμως να μην μπορεί να γίνει διάγνωση, γιατί είναι ασυμπτωματικές και κάτι άλλο. Τα συμπληρώματα διατροφής. Πότε πρέπει να παίρνουμε συμπληρώματα διατροφής? Στην ουσία πρέπει να προηγείται πάντα μία διαδικασία η οποία θα αξιολογεί το παιδί και το διατροφικό του προφίλ και έτσι να καταλήγουμε να δίνουμε συμπληρώματα διατροφής στα παιδιά. Η αξιολόγηση θρέψης ή διατροφής, λοιπόν, περιλαμβάνει γενικότερα το προφίλ, το διατροφικό προφίλ του παιδιού. Ποια είναι τα προβλήματα που έχει και δεν τρώει τελικά. Αποκλείουμε για αρχή τα αλλεργικά προβλήματα που έχει και αποκλείοντας και τις τροφές που το επηρεάζουν, θέματα συμπεριφοράς. Προσπαθούμε να καταλάβουμε ποια είναι η συμπεριφορά. Δηλαδή υπάρχουν, ας πούμε, όντως προβλήματα ανάπτυξης, ποια είναι η συμπεριφορά που επηρεάζει και με ποιο τρόπο επηρεάζει τη διατροφή και τη θρέψη του. Κοιτάμε μέσα από την αξιολόγηση να δούμε σε ποιο βαθμό λειτουργεί το στόμα και η κατάποσή του. Βλέπουμε, σημειώνονται εδώ τα φάρμακα που μπορεί να παίρνει και αυτά να είναι που επηρεάζουν τελικά τη λήξη τροφής του, επηρεάζοντας το θετικά ή αρνητικά. Και γενικότερα διεξάγουμε πρώτα το προφίλ, είναι το πρώτο βήμα. Το διατροφικό προφίλ είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να γίνει πριν γίνουν
παρεμβάσεις διατροφικές, πριν δοθούν συμπληρώματα διατροφής. Διατροφική συμπεριφορά. Το να δούμε δηλαδή, να καταφέρουμε να βλέπουμε το παιδί να αλλάζει βαθμιαία, σταδιακά συμπεριφορά προς τα τρόφιμα και αυτό που πάντα πρέπει να γίνεται εξατομικευμένα. Θα βασίζεται στην προσωπικότητα του παιδιού, στα προβλήματα ανάπτυξης που έχει ή δεν έχει, σε άλλα προβλήματα συναισθηματικά ή περιβαλλοντικούς παράγοντες. Και έτσι συνεχίζουμε. Ο σκοπός, το ζητούμενο σε όλο αυτό το πράγμα είναι να μειωθούν ή να περιοριστούν στον επιθυμητό βαθμό τα συμπτώματα. Δεν υπάρχει θεραπεία για τα παιδιά που είναι στο φάση του αυτισμού, είναι σαφές. Άρα όμως, τι κοιτάμε, να κάνουμε να μειώσουμε όσο γίνεται τα συμπτώματα, τις εξάρσεις, στον βαθμό που γίνονται, να ελαττώσουμε και να περιορίσουμε όσο γίνεται. Κοιτώντας επιμέρους φυσικά να βελτιώσουμε το ανοσοποιητικό, σίγουρα το γαστρεντερικό, να γίνεται μια ομαλότερη, σωστότερη ανάπλαση κυτάρων και τελικά να υπάρχει μια επαναμπτή φυσιολογία του οργανισμού σε κάθε παιδί. Αυτός είναι ο σκοπός για τον οποίο πρέπει να παρέμβουμε με οποιαδήποτε αλλαγή στο διαιτολόγιο του παιδιού. Οι γενικές συστάσεις που δίνει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας για όλα τα παιδιά είναι το να καταναλώνουν τρόφιμα συγκεκριμένες μερίδες βάση ηλικίας. Αλλά σίγουρα τρόφιμα από όλες τις κατηγορίες τροφίμων, γαλακτοκομικά, φρούτα, λαχανικά, όσπρια, κρέας κλπ. Το ελαιόλογο να είναι για αυτούς η κύρια πηγή πρόσληψης λιπαρών, μειώνοντας φυσικά, περιορίζοντας όσο γίνεται τα υδρογονωμένα, η τρανς λιπαρά και τα λιπαρά ζωικής προέλευσης. Σίγουρα περιορισμό στη ζάχαρη και στο αλάτι και στα προϊόντα που τα περιέχουν και επαρκείς ποσότητες νερού. Αυτές είναι οι διατροφικές συστάσεις που πρέπει να εφαρμόζονται, που έχει δώσει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και είναι αυτές που πρέπει να εφαρμόζονται σε όλα τα παιδιά ανεξαιρέτως. Είτε βρίσκονται σε κάποιο πρόβλημα με διαταραχή ανάπτυξης, είτε όχι. Αλλά και είναι στην ουσία η διατροφή που βάσει μεσογειακού τύπου φυσικά που θα αποκλείσει, θα γίνει σαν πρόληψη στην ουσία για να έχει υγεία το παιδί. Θα διασφαλίσει την υγεία του. Κοιτάμε λίγο να αναπροσαρμόσουμε στη συνέχεια όλο το περιβάλλον. Δηλαδή, το βλέπουμε ολιστικά, το βλέπουμε ολοκληρωμένα. Δεν είναι μεμονωμένες παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν στη διατροφή του παιδιού. Πρέπει γενικότερα να αλλάξουμε το περιβάλλον πάνω στην προσωπικότητά του, στις προτιμήσεις του, στις δραστηριότητες που έχει και σε ό,τι του αρέσει περισσότερο. Και αυτό πρέπει να το εξελίσσουμε ένα βήμα παραπάνω. Τι κάνουμε λίγο για να χειριστούμε κάποια στρες, κάποια momentum stress όπως λέγεται, είναι το άγχος που δημιουργείται ακριβώς πριν τη διαδικασία σύντησης του παιδιού, αν πρόκειται για μικρό παιδί, πριν τη διαδικασία της διατροφής. Και αυτό το τρίπτυχο fear, flight, fight, που στην ουσία είναι ότι το παιδί καταλαβαίνει ότι πρόκειται να έρθει να φάει, πρόκειται να έρθει σε επαφή με την τροφή, άρα φοβάται, αντιστέκεται, έχει τάση φυγής και στην ουσία πολεμάει για να φύγει, αρνούμενος να φάει. Υπάρχουν φυσικά στρατηγικές χαλάρωσης ή διέγερσης, όπως οι βαθιές ανάσες, ή το να ρουφάει το καλαμάκι, να φυσάει το καλαμάκι πριν. Αυτή είναι η προετοιμασία, πριν το γεύμα. Είτε άλλα παιχνίδια αισθητηριακής διέγερσης. Αυτά δηλαδή που θα μπορέσουν, ασκήσεις που θα μπορέσουν να δώσουν ερέθισμα στο στόμα, στις αισθήσεις, στη γεύση, στην αφή, στην επαφή, πριν έρθει σε επαφή με το τρόφιμο. Γενικότερα έχουμε στο μυαλό μας ότι πρέπει να υπάρχει ένα κλίμα ενθάρρυνσης με μεθόδους και στρατηγικές επιβράβευσης, έστω και για τη συμμετοχή του στη διατροφή. Σε κάθε περίπτωση η εξέλιξη πρέπει να ξέρουμε ούτως ή άλλως είναι σταδιακή. Δεν πρόκειται από μια μέρα στην άλλη να δούμε αλλαγή και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Εξ αρχής, ας πούμε, το παιδί ανέχεται μόλις μόνο να βλέπει μια καινούργια τροφή. Μιλάμε βέβαια για μια πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά σίγουρα πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να γίνει όλο αυτό σταδιακά. Άρα στην αρχή πρώτα ανέχεται μόνο να το βλέπει στο δωμάτιό του ή ανέχεται να το βλέπει μόνο στο τραπέζι και μετά στο πιάτο του.
Σε δεύτερο επίπεδο αντέχει μόνο να μυρίζει, μόνο όμως την τροφή και αυτό να γίνεται μόνο στο δωμάτιό του, αργότερα ή και στο τραπέζι και στο πιάτο. Στη συνέχεια μπορεί να έρθει πια σε επαφή με το τρόφιμο, αν πρόκειται για ένα χνοδωτό πορτοκάλι. Τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού ιδιαίτερα δείχνουν ότι έχουν μια φοβία, μια έντονη αποστροφή, γιατί υπάρχει έντονη φοβία στο το ότι ένα χνοδωτό, η υφή ενός χνοδωτού πορτοκαλιού, ας πούμε, τα κάνει να φοβούνται και να αποφεύγουν την τροφή τελικά. Άρα, μπορούμε να εφαρμόσουμε στρατηγικές όπως στην αρχή, να το πιάνει με μία πετσέτα, μετά μόνο να το αγγίζει με το πυρούνι του και να αποσύρεται. Αυτό και μόνο είναι επιτυχία. Μετά θα αρχίσει να αντέχει να την αγγίζει κανονικά την τροφή του χωρίς να φάει, μετά να την αγγίζει με τα δάχτυλα, με τα χέρια ή και με το στόμα. Σιγά σιγά ανεβαίνει το επίπεδο, οπότε το παιδί αρχίζει να δοκιμάζει πλέον την τροφή, να την γλύφει ή να την δαγκώνει μόνο. Και να σταματάει εκεί, χωρίς να την έχει καταναλώσει. Μετά, στο επόμενο γενικό στάδιο, αρχίζει πλέον από μόνο του να αναπτύσσεται πλέον μια αυτονομία. Αρχίζει να τρώει την τροφή και να τη μασάει και να την καταπίνει ανεξάρτητα από οποιοδήποτε άλλο παράγοντα. Σε όλα τα παιδιά με διατροφικά προβλήματα, πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι υπάρχουν κάποιες συμπεριφορές που πρέπει να μοντελοποιηθούν, να αναπτυχθούν κάποιοι κώδικες. Ας πούμε ότι τα βάζουμε σε κουτάκια κάποιες κινήσεις μας, τις αναπροσαρμόζουμε και τις βάζουμε σε κουτάκια και τότε όταν πρόκειται η διατροφή του παιδιού, όταν θα έρθει το παιδί να φάει, να είμαστε έτοιμοι και σίγουροι ότι έχουμε εφαρμόσει αυτά τα πράγματα. Μερικά μόνο από τα παραδείγματα που μπορούν να εφαρμοστούν είναι το παρακάτω. Όταν πρόκειται για τη συμμετοχή του στο γεύμα, αυτό πώς θα πρέπει να γίνεται, χωρίς αιτήσεις ή παρακλήσεις ή πίεση που θα το νιώσει όλο αυτό το παιδί ως καταπίεση και φυσικά θα αντιδράσει αρνητικά και θα φύγει. Αλλά πρέπει να γίνεται μια απλή αίτηση για συμμετοχή. Έλα, παίρνω στο τραπέζι μαζί μας, είναι η ώρα για να φάμε. Αν δούμε το πώς καταναλώνονται τα φρούτα και τα λαχανικά, για να παγιωθεί αυτό το πράγμα, η σωστή διατροφική συμπεριφορά που αφορά τα φρούτα και τα λαχανικά, ας πούμε. Θα πρέπει το παιδί να έχει εύκολη πρόσβαση σε αυτά τα τρόφιμα. Ας πούμε ότι το τρόφιμο στόχος για αυτή την εβδομάδα είναι ένα φρούτο, είναι το μήλο. Θα πρέπει, ας πούμε, να είναι στο κάτω ράφι του ψυγείου, αν πρόκειται για ηλικία που φτάνει το ψυγείο, μπορεί να ανοίξει το ψυγείο, στο κάτω ράφι του ψυγείου. Θα πρέπει να εκτίθεται συνέχεια, σε ένα μπολ, πάνω στο τραπέζι ή ακόμα και δίπλα στο δωμάτιό του, πριν μπει στο δωμάτιό του, κάπως έτσι. Ώστε να έρχεται σε επαφή. Άρα να εξοικειώνεται σταδιακά με το μήλο, με τα φρούτα και τα λαχανικά. Και να είναι με όμορφη παρουσίαση πάντα. Και όσον αφορά λίγο τη μορφή ή τη δομή του γεύματος, πώς θα πρέπει να γίνεται αυτό. Οι τροφές που τρώει η οικογένεια θα πρέπει να συνδυάζουν με μία-δύο τροφές που ήδη ξέρουμε ότι έχει αποδεχτεί το παιδί. Έτσι όμως αυτές οι τροφές να είναι σε μικρές μερίδες, 2 με 3 μερίδες κάθε φορά. Αλλάζουμε τις τακτικές στην ουσία που ακολουθούνταν ως τώρα και ήταν αναποτελεσματικές, με αποτέλεσμα να δημιουργούν στρες στην οικογένεια, στο γονέα και στο ίδιο το παιδί φυσικά. Άρα τι πρέπει να γίνει, πρέπει αρχικά ο γονέας να εκπαιδευτεί ως προς τη σύνθεση των τροφών. Οπότε, στην περίπτωση που το παιδί αποκλεί, ας πούμε, το γάλα, για παράδειγμα, να ξέρουμε ότι μπορεί αυτό να αντικατασταθεί με κάτι άλλο, όπως το κασέρι, και να έχει προσλάβει τη σωστή ποσότητα ασβεστίου, για παράδειγμα. Η παραμονή στο τραπέζι θα πρέπει, όπως είπαμε, να γίνεται πάντα χωρίς περιορισμούς. Να γίνεται σταδιακά με δική του οικειοθελή βούληση. Πολύ σημαντικό είναι να αφαιρούνται τα τρόφιμα από τις συσκευασίες τους. Δηλαδή, όταν τα παίρνουμε από το σούπερ μάρκετ, να τα βγάζουμε, να τα βάζουμε σε ένα βάζο, σε οποιοδήποτε ουδέτερο σκεύος, για να μην μπορεί το παιδί να αναπτύσσει επιμονές σε συγκεκριμένες συσκευασίες. Και όσον αφορά τελικά το πώς διευρύνονται οι ποικιλίες στα τρόφιμα που τελικά επιλέγει, ας πούμε, κοιτάμε ποιο είναι το αποδεκτό τρόφιμό του. Αν το αποδεκτό τρόφιμό του είναι το ψωμί, κοιτάμε σιγά σιγά
να το εξελίσσουμε όλο αυτό. Άρα, δίνοντας μαύρο, ολικής άλλης ψωμί, αργότερα σε οποιαδήποτε άλλη μορφή. Και έτσι αναπτύσσεται αυτό σιγά σιγά και για το παιδί. Σίγουρα πολύ σημαντικό είναι οι δραστηριότητες που έχει το παιδί και γύρω από τα τρόφιμα. Άρα, μπορούμε και μέσω της μαγειρικής κυρίως να προτρέψουμε το παιδί, να το ενθαρρύνουμε στο να δημιουργεί σχήματα με τα τρόφιμα ή να χρωματίζουμε, ας πούμε, τα ζυμάρια που είναι από τις αγαπημένες δραστηριότητες των παιδιών. Να ψάχνει, να το ενθαρρύνουμε να ψάχνει συνταγές, ανάλογα με την ηλικία και το επίπεδο δεξιοτήτων πάλι, ή με τη βοήθειά μας, να ψάχνει συνταγές με περιοδικά και βιβλία που πρόκειται να δοκιμάσει και να φτιάχνει τελικά τα δικά του τρόφιμα, στο επίπεδο που μπορεί φυσικά. Είναι μια σειρά πραγμάτων. Η επιλογή που θα του δώσουμε μέσα από αυτές τις τακτικές θα του δώσει στην ουσία τον έλεγχο. Άρα θα αποκτήσει μια φαινομενική δύναμη, τον έλεγχο πάνω στο τρόφιμα. Άρα η απόφαση αν θα το φάει ή όχι θα είναι δική του και έτσι σιγά σιγά θα αναπτύξει την οριμότητα γύρω από όλα τα τρόφιμα. Πολύ σταδιακά πάντα. Όλο αυτό το πράγμα θα σημάνει την ασφάλεια που θα νιώθει γύρω από την τροφή και έτσι σε τελικό στάδιο θα περιγραφεί και η αυτονομία του. Σημαντικό επίσης είναι να περιορίζεται το άγχος που δημιουργείται σε οποιοδήποτε παιδί όταν πρόκειται να έρθει σε επαφή με το τρόφιμο. Άρα καθιερώνεται ένας πολύ άνετος και ήρεμος χώρος, όλο το περιβάλλον που έχει να κάνει με τη διατροφή του, είτε το τραπέζι και το καθισματάκι, είτε η κουζίνα και οι λοιποί χώροι να είναι ήσυχοι, χωρίς ερεθίσματα που θα αποσπάσουν το παιδί από αυτό που γίνεται τώρα, από τη διατροφή. Άρα, γενικότερα, επισημαίνεται ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σταθερή ρουτίνα και στα γεύματα και στα σνακ του, στα σκεύη που χρησιμοποιεί, στους χώρους που θα κάτσει και θα το βοηθήσει πάρα πολύ το να οπτικοποιηθούν τα τρόφιμα με τα οποία θα έρθει σε επαφή, γιατί ας πούμε οι καρτέλες με τρόφιμα πριν θα βοηθήσουν το παιδί να εξοικειωθεί και να προετοιμαστεί συναισθηματικά για το ότι πρόκειται να έρθει σε επαφή με ένα δύσκολο τρόφιμο, που ως τώρα δεν είχε δοκιμάσει. Γενικά περιβαλλοντικές εικόνες ή συνθήματα και σύμβολα γύρω από το τρόφιμο που πρόκειται να καταναλωθεί. Παρακάτω βλέπουμε το πώς θα αυξήσουμε την πιθανότητα του παιδί να δοκιμάσει τελικά την τροφή στόχο για αυτή τη εβδομάδα. Αν υποθέσουμε, ότι είναι ένα φρούτο πάλι που είναι από τα δύσκολα τρόφιμα των παιδιών. Η προσπάθεια εισαγωγής πρέπει να είναι συνεχής, δηλαδή όχι μόνο όταν πρόκειται να κάτσει για να φάει, αλλά και γενικότερα μέσα στη μέρα, μέσα από διάφορες δραστηριότητες και με μικρές αφορμές, να δίνουμε ερεθίσματα για αυτό που πρόκειται να φάει εκείνη τη εβδομάδα. Εκείνη τη μέρα. Η έκθεση να είναι συνεχής, με οποιοδήποτε τρόπο, είτε θα είναι να είναι στο τραπέζι, είτε σε ένα όμορφο βάζο, με στολίδι, αλλά γενικότερα η ενασχόληση να είναι συνεχής με την τροφή. Άρα μέσα από μαγειρική, μέσα από οποιαδήποτε συμμετοχή, στο να προετοιμαστεί, το γεύμα. Η μητέρα μπορεί να ζητήσει από το παιδί να το βοηθήσει με οποιοδήποτε τρόπο, ανάλογα την ηλικία του πάντα. Κατά τη διάρκεια του γεύματος είναι λίγα συγκεκριμένα tips που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και όντως να φέρουν αποτέλεσμα, όπως το να το δεσμεύσουμε, να δεσμευτεί το παιδί με το κατάλληλο όμως περισπασμό, δηλαδή να του δημιουργήσουμε ένα ενδιαφέρον για να έρθει και να συμμετάσχει μαζί με την οικογένεια στο τραπέζι. Μέσα από συνομιλία, μέσα από μια συζήτηση που γίνεται ήδη από την αρχή της ημέρας για το συγκεκριμένο τρόφιμο, που αποκλείει εδώ και καιρό, μέσα από εικόνες, μέσα από οποιοδήποτε δικό του αγαπημένο παιχνίδι. Γενικότερα να δημιουργείται μια συναισθηματική αποφόρτιση στη διάρκεια του γεύματος. Δεν σχολιάζεται, ποτέ δεν πρέπει να σχολιάζεται το παιδί, η κακή συμπεριφορά του, η ανάρμοση συμπεριφορά του, αλλά να σχολιάζουμε για το τρόφιμο. Το πόσο ωραίο είναι, πώς μυρίζει, γιατί είναι έτσι, μοιάζει με το άλλο τρόφιμο. Να γίνεται η κουβέντα γύρω από το τρόφιμο που θέλουμε να καταναλώσει. Τα τσιμπήματα να είναι μικρά και για την αποφυγή κάποιου ατυχήματος φυσικά, αλλά και γιατί πιθανότητα να υπάρχουν άλλα προβλήματα στο
παιδί. Και σίγουρα πολύ σημαντικό είναι να επιβραβεύουμε κάθε μικρή επιτυχία, αλλά και τη δοκιμή. Ακόμα και το να δοκιμάσει έστω και λίγο από το τρόφιμο, και αυτό πρέπει να επιβραβευτεί. Αργότερα το παιδί θα προσπαθήσει πιθανότατα να δοκιμάσει λίγο παραπάνω ποσότητα τροφής. Το ταξίδι στο μανάβικο, γενικότερα η εξερεύνηση, η ανασχόληση υπό την μορφή της εξερεύνησης είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα βοηθήσει πολύ τα παιδιά. Άρα να το προτρέψουμε να ξεχωρίσει τα καλύτερα μήλα ή τα πιο μεγάλα πορτοκάλια από το μανάβικο όταν πηγαίνουμε μαζί του. Το να ξεχωρίσει ένα φρούτο ή ένα λαχανικό για να το δοκιμάσει στο σπίτι. Το κάνανε όλα τα παιδιά και σίγουρα είναι κάτι που δημιουργεί μεγαλύτερη έκβαση επιτυχίας. Να βάλει φρούτα μπορεί, για παράδειγμα, από κάθε χρώμα, ή μπλε μούρα ή τα κόκκινα μήλα. Και γενικότερα να γίνεται συζήτηση για την προετοιμασία του φαγητού, για την προετοιμασία αυτού που έχει ξεχωρίσει το παιδί και έχει βάλει στο καλάθι. Αυτό είναι κάτι που θα το αποφορτήσει και θα το προετοιμάσει τελικά για να κάνει την δοκιμή. Πιο συγκεκριμένο παράδειγμα, να δούμε αυτό που αναφέραμε όσον αφορά τον αρακά. Πολύ δύσκολη τροφή, αναφέρουν και οι γονείς. Γενικότερα τα λαχανικά, αλλά ειδικότερα ίσως ο αρακάς. Άρα, όπως είπαμε, γίνεται αυτό το ταξίδι στο μανάβικο, αγοράζουμε μαζί τα τρόφιμα, για παράδειγμα τον αρακά, αφού είναι αυτό το τρόφιμο που στοχεύουμε αυτή την εβδομάδα. Βλέπουμε μαζί και μελετάμε από πού προήλθε, ψάχνουμε πληροφορίες στο ίντερνετ, σε κάποιο βιβλίο, από ποια χώρα προέρχεται, με ποια διαδικασία ακολουθεί, ώστε να φτάσει στο πιάτο του. Όλο αυτό το πράγμα απομυθοποιεί, αποφορτίζει το τρόφιμο, το παιδί έρχεται πιο κοντά στο τρόφιμο, που τελικά πρόκειται να καταναλώσει. Αν δεν πρόκειται για τον αρακά, για κάποια άλλα βότανα ή μικρά λαχανικά, μπορούμε να τα φυτεύουμε στον κήπο, σε γλάστρες, λοιπόν, και να τα βλέπει το παιδί σταδιακά, πάλι για τον πώς μεγαλώνουν, πάλι για τον ίδιο λόγο, για να έρχεται πιο κοντά και να παρατηρήσει την εξέλιξή του. Προετοιμάζουμε ίσως ένα τραγούδι για τον αρακά, ένα ποιηματάκι, κάτι τέτοιο, αποφορτίζουμε γενικά την ατμόσφαιρα, αποφορτίζουμε όλο το κλίμα που σχετίζεται με τον αρακά. Σερβίρουμε σίγουρα στο αγαπημένο του πιάτο, ακόμα και αν πρόκειται για ένα μόνο μπιζέλι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά θα πρέπει αυτό να γίνει μαζί με την αγαπημένη του τροφή. Με ήδη αποδεκτή τροφή. Και σίγουρα να κάτσουμε να κάνουμε μαζί του τον αρακά. Θα κοιτάξουμε να αξιοποιήσουμε όλες τις μικρές επιτυχίες που έχουν συμβεί ως τώρα, όλα τα στάδια, και από εκεί πέρα να το πάμε ένα βήμα παρακάτω. Άρα, αξιοποιούμε την αλλαγή που έχει ήδη επιτευχθεί, προσαρμόζουμε όλο το περιβάλλον του παιδιού γύρω από τη διατροφή του. Και γενικότερα κοιτάμε να κάνουμε το τρόφιμο παιχνίδι, να εντάξουμε το παιχνίδι στο τρόφιμο και αντίστροφα. Η αισθητική επεξεργασία, κλείνοντας, είναι σημαντικό αυτό να μείνει, ότι μέσα από το παιχνίδι, μέσα από την ανασχόληση του παιδιού με το τρόφιμο, μπορεί τότε, μόνο έτσι, να αναπτύξει έντονα την αισθητηριακή του ολοκλήρωση, την αισθητηριακή επεξεργασία. Αλλά όχι μόνο. Με τη μαγειρική, ας πούμε, που μπορεί να είναι ένα από τα πιο απλά παραδείγματα, ενασχόληση με το τρόφιμο, μπορεί να μάθει να ακολουθεί οδηγίες ως την τελική πραγματοποίηση του γεύματος, αντιλαμβάνεται καλύτερα και αυξάνει τον οπτικο-ακουστικό συντονισμό του και τη λεπτή του κίνηση. Πολύ απλά, θα είμαστε ευχαριστημένοι όταν βλέπουμε το παιδί να ασχολείται με το τρόφιμο, έστω και αν λερώνει τα πάντα γύρω του και τα ρούχα του και οτιδήποτε, γιατί τότε θα καταλαβαίνουμε ότι το παιδί όντως έρχεται σε άμεση επαφή με το τρόφιμο, άρα έτσι σιγά σιγά θα το αποδεχτεί τελικά. Έχω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα που μπορείτε να δείτε και μία πολύ όμορφη αντιμετώπιση από τη μητέρα ενός μικρού παιδιού, το οποίο έχει λερώσει τα πάντα, και αυτή είναι η μόνη σωστή αντιμετώπιση που μπορεί να γίνει από τους γονείς, διατηρώντας φυσικά την ψυχραιμία τους.
έτσι το παιδί, ακριβώς έτσι, θα μάθει ποια είναι η σωστή επαφή με τον τρόφιμο. Κάνοντας το χώρο ή και τα ρούχα του λερωμένα, αλλά γιατί στην ουσία όλες οι αισθήσεις του θα αυξηθούν με τη βοήθεια του τρόφιμου. Αυτά. Πείτε μου απορίες, διαφωνίες. Είπατε κάποια στιγμή οξυδοτικό στρες. Ναι. Τι είναι αυτό? Ωραία. Όταν ακολουθείτε μία ελλειπής ή λάθος διατροφή, από ένα σημείο και μετά, είναι στην ουσία πρόκειται για συγκέντρωση, για συσσόρευση πολλών ουσιών, βλαπτικών για τον οργανισμό, πολύ απλά, οι οποίοι μηχανισμοί οξυδοτικού στρες στην ουσία εμπλέκονται και δημιουργούν μια φόρτιση στο παιδί, είτε πρόκειται για το γαστροεντερικό του, απλά δημιουργούνται ενοχλήσεις γαστροεντερικές, είτε όπως είπαμε, αυτό πρόκειται να συνδυαστεί με το κεντρικό νευρικό σύστημα και δημιουργεί γενικότερα ευεργετιστότητα. Άρα, όταν υπάρχει ήδη, σε παιδιά με προβλήματα ανάπτυξης, γίνεται πιο έντονο. Όταν δεν υπάρχει, όντως δημιουργείται στον καθένα και στα παιδιά, σε κάθε άτομο, δημιουργείται εξτρά οξυδοτικό στρες. Όταν γενικότερα δεν έχουμε έναν αντιοξυδωμένο οργανισμό. Η οξύδωση είναι αυτή που αναφέρεται στο οξυδοτικό στρες. Και η αντιοξύδωση φυσικά είναι το αντίθετο που μπορεί να συμβεί μέσα από πρόσληψη φρούτων, λαχανικών, νερού και συγκεκριμένες μερίδες όσον αφορά το παιδί. Όταν υπάρχουν κάποια γαστροεντερικά προβλήματα και στους δύο γονείς, αναγκαστικά αποκτούνται θετικές σύνες φρούτα και τα σχετικά. Πώς μπορεί ένα παιδί να φάει αυτά που είναι απαγορευμένα για τον γονιό? Μισό λεπτό. Έχει προηγηθεί, υποθέστο, λέτε ότι υπάρχει πρόβλημα στους δύο γονείς. Έχει προηγηθεί, φαντάζομαι, και δεν το λέμε, δεν το υποθέτουμε. Έχει προηγηθεί αξιολόγηση. Ναι, ναι. Και στο παιδί. Έχει και το ίδιο το παιδί, δηλαδή, εσωτερικό πρόβλημα. Υπάρχει, αλλά όχι της ίδιας μορφής. Θέλω να πω, αν αποκλείεται από το διαιτολόγιο των γονιών. Αποκλείεται, σε κάθε περίπτωση λέτε ότι αποκλείεται. Αποκλείονται θετικές σύνες, κάποια φρούτα, κάποια λαχανικά. Πώς μπορεί το παιδί να υιοθετήσει αυτές τις διατροφικές συνήθειες? Είναι σαφές ότι ακόμα και τότε θα πρέπει να υπάρχουν κάποιοι διάδρομοι εισαγωγής του φρούτου στο σπίτι. Μετά θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος ώστε το παιδί να καταναλώσει τις σωστές μερίδες φρούτων και λαχανικών του. Η προσπάθεια θα γίνει, το θέμα είναι αν δηλαδή το γονιό να τρώει, πώς θα μπορέσει να φάει αυτό. Ένα από τα παραδείγματα που αναφέρθηκαν στην παρουσίαση είναι όντως το παιδί να δει τον γονέα του να τρώει και έτσι θα φάει. Αλλά δεν είναι το μοναδικό παράδειγμα, ενώ είναι βασική τακτική, βασική μέθοδος που πρέπει να ακολουθηθεί ο γονέας να φάει μήλο. Άρα το παιδί να ακολουθήσει τρώγοντα κρυμούμενο, να φάει μήλο. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικό, αλλά εφόσον έχει αποκλειστεί για παθολογικό λόγο από τους δύο γονείς, μπορεί το υπόλοιπο περιβάλλον να τρώει εντονότερα φρούτα ή λαχανικά, έτσι να επηρεαστεί από άλλες πλευρές, είτε έστω μία μόνιμη έκθεση. Απλά να υπάρχουν τα μήλια ή τα φρούτα ή τα λαχανικά μπροστά του, να έρχεται σε μία οποιαδήποτε επαφή με κάποιον άλλο τρόπο. Είπατε κάποια στιγμή, εμένα το παιδί μου έχει διατροφική διαταραχή, δεν έχω αντιληφθεί να έχει αναπτυξιακή, είναι 7 χρονών, αλλά διατροφική διαταραχή έχει σίγουρα. Τρώει μόνο τραγανές τροφές, θέλει μόνο να είναι σκληρές τροφές, οπότε μονίμως τηγανίζω τα πάντα. Και δεν έχω καταλάβει τώρα πώς θα καταφέρω, το παλεύω πολλά χρόνια, αλλά θέλω να καταλάβω αν αυτό το ότι θέλει μόνο τραγανές τροφές έχει να κάνει με κάτι άλλο. Σίγουρα υπάρχει, υπενήσετε αναπτυξιακό πρόβλημα, ίσως.
Ωραία, αυτό σίγουρα δεν είναι ειδική. Όχι, ναι, σίγουρα υπάρχει αισθητηριακή ανεπάρκεια. Σίγουρα το παιδί που εξετάζεται βέβαια την τελευταία επίσημη βιβλιογραφία ως ειδική διαταραχή ανάπτυξης, αλλά δεν είναι σίγουρο. Σίγουρα λοιπόν υπάρχει διαταραχή αισθητηριακή για να θέλει να τρώει αυτό τραγανές τροφές. Και μάλιστα στην ουσία θέλουμε αυτά τα παιδιά να αντιλαμβάνονται αυτόν τον ήχο που κάνει μέσα στο στόμα τους και αυτό τα ηρεμεί. Τότε καταλαβαίνει ότι τρώει. Κάθε αλλαγή πρέπει να γίνεται σταδιακά, είπαμε πριν. Άρα, πολύ από το παράδειγμα μπορεί να είναι σιγά σιγά να γίνεται λιγότερο τραγανή η τροφή, λιγότερο τραγανή. Όχι απότομα, όχι απότομη αλλαγή. Ίσως αυτό. Η αισθητηριακή ολοκλήρωση. Να μην είναι πολύ ευαίσθητο ή υποευαίσθητο. Τι άλλες εκφάνσεις έχει, δηλαδή, πόσο αλλιώς μπορώ, πέραν το ότι θέλει να τρώει τραγανά, πόσο αλλιώς μπορώ να καταλάβω ότι υπάρχει αυτή η αισθητηριακή διαταραχή, θα έχει και άλλα δείγματα. Σίγουρα καταγράφεται τα συμπτώματα που έχει. Μιλάμε μόνο για τη διατροφή, έτσι, αισθητηριακή διατροφή. Ναι, δηλαδή, μπορεί να εμφανίζει, όπως λέτε, εμφανίζει μόνο με τις τραγανές τροφές. Ναι, δεν μπορέσω να του δώσω πουρέ, εγώ με τίποτα, δεν φαντάζομαι να φάει πουρέ ή να φάει κρέμα, γλυκιά, που είναι λιωμένο. Αλλά τα φρούτα και τα λαχανικά, ας πούμε, πώς. Ναι, τα τρώει. Το μήλο θα το πάρει και το φάει γιατί κάνει φόρη, αλλά σκληρό. Μόνο σκληρά φρούτα. Οκ, από τη μια, σίγουρα δεν δημιουργεί πρόβλημα έντονο, γιατί έστω και τα σκληρά δέχεται τα φρούτα. Ναι, έστω και τα σκληρά δέχεται τα λαχανικά. Ναι. Οπότε δεν υπάρχει έντονο άμεσο πρόβλημα. Από εκεί πέρα σίγουρα πρέπει να γίνει η γενική διατροφική αξιολόγηση, να γίνει ένα πλαίσιο όπου θα καταγραφούν αυτά, θα επισημανθούν αυτά. Έχει διαλέγει αυτό, έχει πρόβλημα με αυτό. Και έτσι θα γίνει με ανάλυση εξατομικευμένα που μπορεί να έγκυται οι αποστροφές αυτές στη μαλακή τροφή, στις μαλακές τροφές. Ναι. Αλλά πρέπει να γίνει καταγραφή και ανάλυση. Από διατροφικής πλευράς και ναι. Από διατροφικής, σίγουρα. Δηλαδή να ελέγξουν και τις συμπεριφορές που επηρεάζουν την λήψη τροφής. Και οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να έχει συγχρόνως να παίρνει κάποια αγωγή ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι, με ανάλυση, δημιουργείται το διατροφικό προφίλ του παιδιού και εκεί σιγά σιγά γίνεται μια παρέμβαση και δοκιμή. Αλλά γενικότερα δοκιμές. Δοκιμάζουμε σταδιακά να αλλάξουμε κάτι στη διατροφή του παιδιού. Κάποιος άλλος? Τα δικά μου παιδιά πώς θα τα σταματήσω να μην τρώνε. Να τρώνε. Να τρώνε, συγγνώμη. Τρώνε 4 ώρες 24. Πολύ. Ωραία. Ναι. Για πες. Βασιλική ερώτηση. Ωραία. Αυτό σημαίνει σίγουρα ότι βρίσκονται ανά πάσα στιγμή σε ένα ψυγείο μέσα. Ναι. Μόνο το κοιμούνται με τρώνε, ένα περίοδο. Πρέπει να εξεταστούν πολλοί παράγοντες. Περιβαλλοντικοί, πόσο συχνά εκτίθενται και ποια τρόφιμα μπροστά στο παιδί. Τα πάντα όλα. Άλλο είναι να εκθέτουμε φρέσκα φρούτα και λαχανικά ανά πάσα στιγμή και έτσι τα παιδιά να έχουν εύκολη πρόσβαση σε φρούτα και λαχανικά. Και άλλο είναι να έχουμε συσκευασίες. Τα πάντα όλα, δεν είναι όλα φρέσκα, τα πάντα. Ωραία. Φρούτα, λαχανικά. Τότε αυτό είναι καλό. Γιατί στην ουσία, όπως και να έχει, υπάρχει. Μισό λεπτό. Έχει εγκαταστήσει σε μια συγκεκριμένη μικρή ηλικία το παιδί, σε πολύ μικρή ηλικία έχει εγκαταστήσει σωστά το αίσθημα πείνας, χωρισμού. Άρα, όποτε πεινάσει, θα πάει να φάει. Αρκεί εκεί τότε να υπάρχουν τα σωστά τρόφιμα στην πρόσβασή του. Αν πρόκειται και παιδί χωρίς διαταραχή ανάπτυξης. Εντάξει, έχουμε ένα θεματάκι. Αλλά σίγουρα αφού εκφράζουν έντονη επιθυμία με επαφή για τρόφιμα, σίγουρα το μόνο σίγουρο είναι ότι πρέπει να υπάρχουν σωστά τρόφιμα γύρω τους και δίπλα τους, στο περιβάλλον τους. Για να αποδεχθεί κάτι άλλο. Η στέρηση τροφής είναι αποδεκτή. Δηλαδή, σου πει κάποια στιγμή ο παιδίατρος, δεν του δίνεις φαγητό για 1-24ωρο
Μόνο ηλεκτρολίτες για να μην έχουμε κάποια ζάλη. Υπήρχε παθολογικό. Έχει κάτι παθολογικό, έκανε κάποιες ερωτήσεις. Δεν έτρωγε. Δεν έτρωγε. Κάναμε εξετάσεις, πήγαμε και είχαμε τους κόμμες. Δεν βρέθηκε. Εγώ προς στιγμή δεν έχω έρθει σε επαφή με επίσημη επιστημονική βιβλιογραφία από έγκυρη πηγή που με επιβεβαιώνει τη στέρηση τροφής, εφόσον δεν υπάρχει παθολογικό πρόβλημα, παθολογικό όχι ομάδα τροφής, να πεινάσει, να μην φάει τίποτα όλη μέρα, ώστε να φτάσει αύριο το πρωί να ξυπνήσεις και να πεις τώρα θα φάω μοναρακά γιατί δεν θα φάω τίποτα. Δεν το έχω κάνει. Αυτή η περίπτωση μόνο όσο εξής μπορεί να συνέβη. Αν το παιδί είχε μια συγκεκριμένη συμπεριφορά, εσείς τότε λογικά έπρεπε να το αποκλείσετε για 1-2 ώρες από την τροφή, ώστε να προλάβει να αυξηθεί το αίσθημα πείνας, να νιώσω ότι πεινάω και έπειτα να ζητήσω τροφή. Λογικά αυτό θα σας είπε συνέστηση ο παιδίατρος, είναι το μόνο σωστό. Περιορίζουμε λίγο το τρόφιμο που υπάρχουν στην πρόσβαση του παιδιού για να υπάρξει σωστά αναπτυγμένο αίσθημα πείνας. Ότι ναι, πείνασα. Το παιδί σίγουρα θα ακολουθήσει. Θέλουμε το αίσθημα πείνας. Θα ζητήσει το θέλουμε το αίσθημα πείνας να εγκατασταθεί ξεκάθαρα, να το νιώθει. Άρα, πολύ σημαντικό πάνω σε αυτό που λέτε είναι ότι συνεχόμενα οι γονείς πιέζουν με τον τρόπο τους, πιέζουν τα παιδιά παράγοντάς τους συνεχώς τρόφιμα, σνακ, χυμούς κλπ. Άρα, όταν έρθει η στιγμή του βασικού γεύματος, πρωινό, μεσημεριανό ή βραδινό, δεν έχει προλάβει το παιδί να πεινάσει. Εκεί ο γονέας τρομοκρατείται και λέει ότι πάλι δεν έφυγε, τι γίνεται, πρέπει να φάει. Τώρα άμεσα έχει φάει ώρες, όμως στην ουσία έχει προσλάβει την ενέργεια της θερμίδας που ήθελε. Με τα μικρά σνακ. Είναι και αυτό μια παράμετρο. Λόγω άθλησης, ένα παιδί 12 χρονών κάνει μια ορισμένη διατροφή. Πόσες ώρες αθλείται? 2 ώρες κάθε μέρα. Την οποία την έχουμε πάρει από τον διατροφολόγο. Την τηρεί προσεκτικά, αλλά συνεχώς πεινάει. Ο διατροφολόγος λέει ότι είναι επαρκή. Εγώ ρωτάω, υπάρχει θέμα ανάπτυξη, δηλαδή θα επιβαρυνθεί η ανάπτυξη, θα μείνει πίσω. Το παιδί συνεχώς πεινάει όμως. Δηλαδή μπορεί να φάει το τοστάκι το βράδυ, να μου λέει θέλω κι άλλο τόστ, ή καθάρισα με ένα μήλο, ή κάνω μου εκείνο. Αν δω το συγκεκριμένο διατροφολόγο στο συγκεκριμένο παράδειγμα, σίγουρα δεν μπορώ να απαντήσω. Συγγνώμη, αν είναι επαρκής ή όχι. Σίγουρα ο συνάδελφος προφανώς έχει κάνει όλα όσα έπρεπε για να καταλάβει ποια πρέπει να είναι η θερμιδική πρόσληψη. Αν όμως σε κάθε περίπτωση, πολύ απλά, αν το παιδί εκφράσει πείνα, θα ήταν καλό να προσθεθούν φρούτα ή λαχανικά. Δεν θα ήταν επιβαρυντικό σε καμία περίπτωση, εφόσον εκφραστεί η αίσθηση πείνας. Ναι, ο διατροφολόγος αυτός επιλέγει και από την ομάδα. Δεν επιλέγει από εμένα. Καταλαβαίνω. Μισό λεπτό. Αυτό το διατολόγο έγινε με σκοπό να... Με σκοπό να μείνει στα κιλά που είναι. Ωραία. Θα το συζητήσουμε λίγο περαιτέρω. Αν δεν υπάρχει άλλη γενική ερώτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, ευχαριστώ.